Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι πραγματικά συναρπαστικό, μια αρχαία Ιουδαϊκή γιορτή που, σύμφωνα με την ανάλυση μας, ίσως κρύβει έναν ολόκληρο προφητικό κώδικα. Μιλάμε για μια γιορτή που φαίνεται να συνδέει το μακρινό παρελθόν με ένα μελλοντικό γεγονός που, πολλοί περιμένουν με αγωνία. Και το κεντρικό ερώτημα, το μυστήριο που θα ξετυλίξουμε, είναι αυτό. Γιατί μια από τις πιο ιερές γιορτές του Θεού είχε ένα τόσο παράξενο παρατσούκλι, η ημέρα που κανείς δεν γνωρίζει. Θα δούμε ότι αυτή η φράση δεν ήταν καθόλου μεταφορική. Ήταν ένα απόλυτα πρακτικό όνομα με απίστευτα βαθιές συνέπειες, όπως θα δείξει η ανάλυση. Λοιπόν, ας μπούμε στα βαθιά. Πρώτη στάση, η γιορτή της κρυφής ημέρας. Θα δούμε τώρα μαζί τον λόγο πίσω από αυτό το μυστηριώδες όνομα. Θα καταλάβουμε πως η αβεβαιότητα δεν ήταν ένα λάθος, αλλά ήταν μέρος του ίδιου του σχεδιασμού της γιορτής. Και εδώ είναι που βρίσκεται όλη η ουσία του πράγματος. Σκεφτείτε το λίγο. Εμείς σήμερα έχουμε το ηλιακό ημερολόγιο. Όλα είναι σταθερά, προβλέψιμα, ξέρουμε πότε αρχίζει ο μήνας. Οι αρχαίοι Εβραίοι χρησιμοποιούσαν σεληνιακό ημερολόγιο. Αυτό σημαίνει ότι η έναρξη κάθε μήνα ήταν εντελώς απρόβλεπτη. Δεν μπορούσαν απλά να κοιτάξουν ένα χαρτί, έπρεπε να κοιτάξουν τον ουρανό. Και πώς γινόταν αυτό? Η διαδικασία ήταν συγκεκριμένη. Η γιορτή, που λέγεται Yom Teruah, πέφτει την πρώτη μέρα του 7ου μήνα. Αλλά για να ξεκινήσει ο μήνας, έπρεπε πρώτα να φανεί η νέα σελήνη. Έστελναν λοιπόν 2 αξιόπιστους μάρτυρες στο πιο ψηλό σημείο της Ιερουσαλήμ. Η δουλειά τους να περιμένουν και να δουν με τα μάτια τους την πρώτη ασημένια γραμμή του φεγγαριού στον ουρανό. Μόλις την έβλεπαν, έτρεχαν στους ιερείς για να το επιβεβαιώσουν. Και μόνο τότε οι ιερείς κήρυταν την έναρξη της γιορτής. Φανταστείτε τώρα να είχε σύννεφα ή κακοκαιρία. Η θέρση μπορούσε να καθυστερήσει 1, μπορεί και 2 μέρες. Άρα, κυριολεκτικά, κανείς δεν ήξερε την ακριβή μέρα ή ώρα. Όλα κρέμονταν από μια κλωστή, από αυτή την οπτική επιβεβαίωση. Και έτσι καταλαβαίνουμε από πού βγήκε το όνομα. Αυτή η ολική αβεβαιότητα έδωσε στη γιορτή το παρατσούκλι της, η ημέρα και η ώρα που κανείς δεν γνωρίζει. Δεν ήταν λοιπόν κάποιο βαθύ θεολογικό μυστήριο. Ήταν απλά η πραγματικότητα. Ένας πρακτικός, καθημερινός ιδιωματισμός που όλοι ήξεραν και καταλάβαιναν. Ήταν, ας πούμε, το nickname της γιορτής. Καλά όλα αυτά, αλλά γιατί είχαν τόση σημασία αυτές οι γιορτές? Ήταν απλά αργιές? Όχι ακριβώς. Σύμφωνα με την ανάλυση που εξετάζουμε, αυτές ήταν κάτι πολύ περισσότερο. Ήταν οι θεϊκές πρόβες του Θεού. Είχαν έναν βαθύτερο, προφητικό σκοπό. Η εβραϊκή λέξη που χρησιμοποιείται για αυτές τις γιορτές είναι Μοεδίμ. Και αυτό είναι το κλειδί. Δεν σημαίνει απλώς γιορτή. Η λέξη σημαίνει καθορισμένη καιρή ή ακόμα καλύτερα θεϊκές γενικές πρόβες. Σκεφτείτε το σαν προγραμματισμένα ραντεβού μεταξύ του Θεού και του λαού του. Κάθε γιορτή ήταν μια πρόβα για κάτι μεγάλο που θα ερχόταν στο μέλλον. Φυσικά, ο σκοπός τους ήταν πολυεπίπεδος. Ναι, ήταν για να θυμούνται τις σωτήριες πράξεις του Θεού στο παρελθόν, όπως το Πάσχα. Ήταν για λατρεία, για ενότητα, για να δείξουν την ευγνωμοσύνη τους. Όμως, το στοιχείο που μας ενδιαφέρει εδώ και στο οποίο δίνει έμφαση η πηγή είναι η προφητεία. Λειτουργούσαν, λέει, σαν σκιές των μελλοντικών γεγονότων. Προεικόνιζαν τα πάντα, από το έργο του Μεσσία μέχρι την τελική του βασιλεία. Εντάξει, τώρα φτάνουμε στην καρδιά της υπόθεσης. Το προφητικό στοιχείο του Μεσσία. Εδώ είναι που τα κομμάτια του πάζλ αρχίζουν να ενώνονται. Ο αρχαίος πρακτικός ιδιωματισμός που είδαμε συναντά μια από τις πιο γνωστές προφητείες. Ας θυμηθούμε λοιπόν τη φράση κλειδί. Η ημέρα και η ώρα που κανείς δεν γνωρίζει. Μέχρι τώρα είδαμε ότι αυτό ήταν απλά το κοινό όνομα, το παρατσούκλι, για τη γιορτή των Σαλπίγκων. Τίποτα παραπάνω. Και τώρα ακούστε αυτό. Ο ίδιος ο Ιησούς στο κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο λέει «Περίδε της ημέρας εκείνης και της ώρας, ουδείς γινώσκει, ουδέ οι άγγελοι των ουρανών, ημί ο πατήρ μου μόνος». Ακούγεται οικείο, έτσι δεν είναι? Η πηγή που αναλύουμε υποστηρίζει ότι εδώ δεν μιλάει καθόλου αόριστα, υποστηρίζει ότι χρησιμοποιεί συνειδητά τον ιδιωματισμό της εποχής του για να δείξει με το δάχτυλο κατευθείαν σε μια συγκεκριμένη γιορτή, τη γιορτή των Σαλπίγκων, σαν να έλεγε «θα γίνει τότε». Και γιατί ονομάζεται γιορτή των Σαλπίγκων? Γιατί το κεντρικό της στοιχείο είναι ο ήχος του σοφάρ, του κεράτους κρυαριού. Αλλά προσοχή, σύμφωνα με την ανάλυση μας, αυτή η ήχη δεν είναι απλά μουσική ή τυχαίοι θόρυβοι. Είναι ένα κωδικοποιημένο μήνυμα. Ας το αποκωδικοποιήσουμε.
Συνολικά, κατά τη διάρκεια της γιορτής, το σοφάρι ηχεί 100 φορές. 100. Ο αριθμός, όπως και η ακολουθία, δεν είναι καθόλου τυχαία. Υπάρχουν 4 διαφορετικοί τύποι ήχων, ο καθένας με το δικό του μήνυμα. Ας δούμε ποια είναι αυτά τα 4 μηνύματα. Το πρώτο σάλπισμα είναι το τεκιά. Είναι ένας μακρύς, συνεχής ήχος, σαν ένα κάλεσμα αφύπνισης από τον πνευματικό λίθαργο. Ξυπνήστε! Μετά έρχεται το σεβαρίμ, 3 κοφτοί, θρηνητικοί ήχοι. Είναι το κάλεσμα για μετάνοια, για συντριβή. Ακολουθεί το τερουά, 9 γρήγοροι, κοφτοί ήχοι, σαν συναγερμός. Είναι η προειδοποίηση ότι ο χρόνος τελειώνει, ότι έρχεται κρίση. Και στο τέλος το 100ο σάλπισμα, το τεκιά χαγκαντόλ, το μεγάλο σάλπισμα. Ένας πολύ, πολύ μακρύς και δυνατός ήχος που επισφραγίζει τα πάντα. Βλέπετε την πορεία, ξύπνα, μετανόησε, προσοχή, ο χρόνος τελειώνει και μετά το μεγάλο φινάλε. Ας σταθούμε λοιπόν σε αυτό το τελευταίο, το 100ο σάλπισμα. Το τεκιά χαγκαντόλ. Το όνομά του, η έσχατη σάλπιγγα. Και εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο ενδιαφέροντα. Γιατί αυτή η φράση, η έσχατη σάλπιγγα, θα έπρεπε να μας χτυπήσει ένα καμπανάκι. Κοιτάξτε τι γράφει ο Απόστολος Παύλος στην πρώτη προς Κορινθήλους επιστολή περιγράφοντας την Ανάσταση των νεκρών. «Εν μία στιγμή εν ρηπεί οφθαλμού εν τη εσχάτη σάλπιγγη, διότι θέλει σαλπίσει και οι νεκροί θέλουν να αναστηθεί άφθαρτοι». Χρησιμοποιεί την ακριβή ορολογία της γιορτής, όχι μια σάλπιγγα, αλλά η εσχάτη σάλπιγγα. Και δεν είναι η μοναδική φορά. Στην πρώτη προς Θεσσαλονικής το μοτίβο επαναλαμβάνεται. Αυτός ο Κύριος θέλει καταβεί απ' ουρανού, με κέλευσμα, με φωνήν αρχαγγέλου και με σάλπιγγα Θεού. Και οι αποθανόντες εν Χριστώ θέλουσιν αναστήσιν πρώτον. Πάλι, ο ήχος της σάλπιγγας είναι το σήμα. Η σύνδεση, σύμφωνα με την πηγή, είναι ξεκάθαρη. Το αποκορύφωμα της γιορτής των σαλπίγκων φαίνεται να περιγράφει το ίδιο ακριβώς γεγονός. Έτσι, το συμπέρασμα της ανάλυσης είναι το εξής. Η έσχατη σάλπιγγα της γιορτής δεν είναι μια τυχαία φράση. Είναι η προφητική σκανδάλη για την Ανάσταση και την αρπαγή που περιγράφει ο Παύλος. Η γιορτή, λοιπόν, δεν είναι απλά ένα σύμβολο. Είναι μια λεπτομερής θεϊκή γενική πρόβα. Και η τελική της πράξη, το 100ο σάλπισμα, ταιριάζει γάντι με την περιγραφή της Καινής Διαθήκης. Και αυτό μας αφήνει με ένα μεγάλο ερώτημα. Είναι δυνατόν ένας ολόκληρος οδικός χάρτης για το μέλλον να βρίσκεται κρυμμένος μέσα σε μια αρχαία γιορτή? Η σύνδεση ανάμεσα σε ένα πρακτικό παρατσούκλι που προέκυψε από την ανάγκη παρατήρησης του φεγγάριου και σε μια τόσο συγκεκριμένη προφητική γλώσσα σίγουρα δίνει τροφή για σκέψη.